κάνω μια ερώτηση. Για να έρθει κάποιο στην ομάδα σου, θα πρέπει να είναι έτσι fit σαν εσένα. Να απαντήσω. Ναι. Θα ήθελα να έχει το mindset του Forever Fit, να θέλει να είναι πάντα υγιής, να έχει καλή διάθεση, καλή δεξία, καλή υγεία και να μπορεί να το μεταδώσει και στους άλλους. Οπότε είναι ευχαρίστως να έρθετε στην ομάδα μου, είστε όλοι ευπρόσδεκτοι, αρκεί να έχετε αυτό το mindset. Θα μπορώ να έχω και την ικανότητα να βοηθήσω όλους εσάς που το επιθυμείτε. Παρόλο που δεν ξέρετε τον τρόπο, είμαι εδώ για να σας δείξω και τον τρόπο. Να ξέρετε. Άρα εσύ μπορείς να δείξεις σε κάποιον που είναι 45, 50, 55. 20, 30. Ναι, και 20-30, έχεις δίκιο, συγγνώμη. Και ξεκινάει τώρα. Και θέλει να αθληθεί, να πάρει τα σωστά συμπληρώματα και θέλει να κάνει κάποια πράγματα. Εσύ δεν μπορείς να τον βοηθήσεις και να του πεις τι να πάρει. Να βοηθήσω διατροφικά, από θέμα άσκησης, από θέμα συμπληρωμάτων, από θέμα συνεργασίας. Αν θέλει να βγάλει και ένα έξτρα εισόδημα παθητικό μέσα από το χώρο και όπου θέλει να είναι, να τον καθοδηγήσω βήμα προς βήμα έντιμα. Το τονίζω έντιμα, με πολύ ειλικρίνεια και σεβασμό στον άνθρωπο, που είναι απέναντί μου, εφόσον είναι θέμα υγείας και δεξίας. Καλό είναι να είμαστε έντιμοι και τα προϊόντα που είναι γύρω μας να είναι σωστά, με ισοποιητικά για όλο τον κόσμο. Για να ξέρει ο καθένας τι χρησιμοποιεί σε σχέση με το τι υπάρχει εκεί έξω. Άρα, Νίκο, να σου κάνω μια ερώτηση. Αν κάποιο σε βλέπει να κάνει push-ups με τα δύο δάχτυλα, εκεί πέρα που βλέπουμε στα βίντεο σου συχνά. Εγώ να του μάθω, θα του δείξω τον δρόμο να το κάνει και να το καταφέρει κάποια στιγμή. Μπράβο, αυτό θέλω να πω. Ότι μην φαντάζονται οι άλλοι ότι πρέπει να είναι με κοιλιακούς και. Ο καλός ο δάσκαλος, παιδιά, δεν μιλάει. Και αν κάποιο είναι νέο π.χ. και φέρνω παράδειγμα νέο τώρα, μπορεί να είναι και μεγαλύτερο ηλικία και ή να αισθάνεται νέο και θέλει να ξεκινήσει να κάνει κάποια πράγματα για τον εαυτό του και σου λέει γιατί όχι και να το κάνω και σαν δουλειά. Εσύ μπορεί να τον βοηθήσει και στο ένα και στο άλλο. Εννοείται, σε όλα τα επίπεδα. Πόσα χρόνια είσαι στην εταιρεία, για πες μας. Είναι το 2006, παιδιά. Και τι σε κράτησε. Τα προϊόντα, γιατί καταναλώνω το αποτέλεσμα φαίνεται στο σώμα μου και στο δέρμα μου. Εμπιστεύομαι πάρα πολύ το προϊόν, το marketing plan τη εταιρεία, γιατί είναι το 1998. Και όλα αυτά που έχω δει σε σεμινάρια με εμπειρίες ανθρώπων, σε ταξίδια στο εξωτερικό, είναι forever. Είναι καλό να είμαστε οι περισσότεροι forever. Δεν είναι όλα για όλους, αλλά οι περισσότεροι καλό είναι να είναι forever. Και forever fit. Τέλεια. Και κλείνω, Νίκο. Άρα, εσύ βοηθάς κάποιον. Να στο την υγεία του, την ευεξία του Μπράβο. και την υγεία της τσέπης είναι το πιο σημαντικό από όλα. Ή ένα από τα δύο. Γιατί μπορεί να θέλει κάποιο μόνο να πάρει ένα άρτζι και να σου Μπορεί να πει. έχει μια δεύτερη δουλειά, μια τρίτη δουλειά, μια βασική δουλειά, μπορεί να μην θέλει να ασχοληθεί, αλλά θα θέλει να έχει ενέργεια, λιγότερη κόπωση, καλή διάθεση, καλό ύπνο και οτιδήποτε. Άρα όμως, αν κάποιο θέλει να δει μόνο το επιχειρηματικό χωρίς να αισθάνεται fit, δεν μπορεί να είναι έτσι. Χωρίς να θέλει, δεν γίνεται έτσι, δεν είναι, είναι το βασικό. Καλό θα είναι, θέλω άτομα δίπλα μου που να σέβονται και να πιστεύονται και να εκτιμούν τον εαυτό του. Ή να του βοηθήσει να φτάσουν εκεί. Σε αυτά τα επίπεδα. Τέλεια, Νίκο. Μετά από αυτή τη μήνυ συνέντευξη, πώς αισθάνεσαι. Super. Και Τέλεια. αισθάνομαι και πολύ Τέλεια. Σε ευχαριστούμε πολύ για τις πληροφορίες. Εγώ, να είστε καλά.